Φαντάσου τη ζωή σου χωρίς άγχος για το μέλλον, την οικογένειά σου ασφαλή, τη δουλειά σου χωρίς αφεντικά, να τελειώνει ο μήνας και όχι τα λεφτά. Φαντάσου να μπορούσες να ξεκινήσεις ανέξοδα μια καριέρα, χωρίς να ξανακαθίσεις στο θρανείο, δουλεύοντας τις ώρες που εσύ θέλεις, στον τόπο που επιλέγεις, με τη δική σου ιστοσελίδα και mobile app, με κέρδος από τον πρώτο κιόλας μήνα. Το ξέρω ότι ακούγεται απίστευτο για αυτή την εποχή. Υπομονή όμως μέχρι το επόμενο κλικ για λεπτομέρειες. Ονομάζομαι Άνση Ετμεκτζόγλου, είμαι τοπογράφος μηχανικός και το τελευταίο που περίμενα από τη ζωή μου αυτή τη δύσκολη εποχή ήταν να με συναρπάσει μια νέα ιδέα τόσο ώστε να την ξεκινήσω με πρωτόγνωρο ενθουσιασμό. Συμπλήρωσε τη διπλανή φόρμα και θα σου εξηγήσω αναλυτικά. Ραντεβού στην άλλη πλευρά.